Μέχρι στιγμής έχουμε δει πώς να ανοίγουμε και να κλείνουμε συναλλαγές και επίσης πώς να τοποθετούμε εντολές κλεισίματος σε αυτές. Στο παράδειγμά μας τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να ανοίξουμε μία εντολή, να τοποθετήσουμε μία εντολή για άνοιγμα θέσης, τοποθετώντας από πριν τις εντολές κλεισίματός της. Θα λάβουμε για παράδειγμα τον δείκτη, τον 20 της Αθήνας. Αυτή τη στιγμή η τιμή αγοράς είναι στις 271 μονάδες. Θα επιλέξουμε να αγοράσουμε τον δείκτη εάν πέσει στις 250 μονάδες, ενώ παράλληλα θα θελήσουμε να κλείσουμε τη συγκεκριμένη θέση εάν κινηθεί πτωτικά προς τις 220 μονάδες, ενώ να πάρουμε τα κέρδη μας εάν ανέβει στις 300 μονάδες. Για να κάνουμε κάτι τέτοιο, θα επιλέξουμε το κουμπάκι εντολή, στο οποίο θα έχουμε κατεύθυνση αγοράς. Θα πούμε ότι θα αγοράσουμε τον δείκτη εάν πέσει στις 250 μονάδες. Θα αγοράσουμε 20 ευρώ την κάθε μονάδα του δείκτη. Θα τοποθετήσουμε μία εντολή stop τερματισμού ζημιάς εάν ο δείκτης πέσει στις 220 μονάδες, ενώ παράλληλα θα τοποθετήσουμε μία εντολή κατοχύρωσης κερδών ή αλλιώς limit εάν ο δείκτης πάει στις 300 μονάδες. Στη συνέχεια θα πατήσουμε την τοποθέτηση και θα λάβουμε την επιβεβαίωση από την πλατφόρμα συναλλαγών ότι έχουμε τοποθετήσει μία εντολή στις 250 μονάδες να αγοράσουμε τον 20, ενώ η συγκεκριμένη εντολή θα έχει stop loss τις 220 μονάδες και limit τις 300. Τέλος επιλέγουμε το OK και για να δούμε τις συγκεκριμένες εντολές θα πρέπει να πάμε στο order book. Σε αυτό το σημείο θα δούμε το stop και το limit που έχουμε τοποθετήσει στη συναλλαγή μας στο ισοτιμία του ευρώ-δολαρίου, ενώ new είναι η εντολή που έχουμε τοποθετήσει στον 20 δείκτη. Επιλέγοντας το amend ή αλλιώς τροποποίηση, μπορούμε να δούμε τη συγκεκριμένη εντολή με το stop και το limit της. Κλείνουμε τη συγκεκριμένη εντολή χωρίς να την τροποποιήσουμε.